Περίμενε, το βρήκα. Δώσε μου τα χέρια σου. Έλα, Πύργη, αυτό είναι το καλύτερο που μπορείς να μας κάνεις. Τόσο ξεχωριστό. Δεν δίνω δεκάρα τσακιστή. Πύργε, είσαι καλά? Όχι, εσένα τι σε κόφτει. Δεν έχω πρόβλημα, αλλά νόμιζα ότι σε προγραμματίσα να είσαι πιο ευγενικός. Νομίζεις πως έχεις κοφτερό μυαλό, Θα σου δείξω εγώ κάτι ακόμα πιο κοφτερό. Νομίζω ότι κάτι δεν πάει καλά με τον Πύργο. Χρειάζομαι κάποια ιδέα. Εντάξει, φίλε, άσε τις φιγουρές. Κολούσα παλιά με πράγματα απλά. Δεν είχα σκοπό να ανοίξω φτερά. Τώρα ομολογώ πως θα φύγω από εδώ. Επιτέλους αποδρώ. Από αμάξι απλό τώρα τουρμποδηγώ. Μακριά να βρεθώ, τρέχω όσο μπορώ. Χρόνο δεν σπαταλώ, άλλους στίχους να βρω. Επιτέλους αποδρώ. Απ' όλα αυτά που μου καίν τα μυαλά, θέλω κι εγώ μια ζωή τελικά. Να αλλάξω ό,τι με ενοχλεί ριζικά. Όταν στενεύει ο κλειός, θα πει πως ήρθε ο καιρός αποδρώ.